Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, γεια σας από το στούντιο Β της Ελληνικής Τηλεόρασης 2. Κάποιο πρόβλημα που υπάρχει στα κυκλώματα ήχου από Αυλώνα προς Αθήνα δεν μας επιτρέπει να ακούσουμε τον απεσταλμένο της Ελληνικής Τηλεόρασης 2 στην Αυλώνα Μπάμπη Κουβαράκη. Το παιχνίδι ανάμεσα στην αλβανική Φλαμουρτάρη και τον Ολυμπιακό είναι έτοιμο να ξεκινήσει. Εδώ με τον Ούγκρο διαιτητή Μολνάρ στο κέντρο του γηπέδου και την αλβανική ομάδα στη σέντρα. Και να σας πούμε εμείς ότι ο Ολυμπιακός δίνει σήμερα τον επαναληπτικό αγώνα για το κύπελο κυπελούχων Ευρώπης στα πλαίσια της πρώτης φάσης. Στο πρώτο παιχνίδι είχε κερδίσει 3-1 στο στάδιο Καραϊσκάκη με 2 γκολ του Αναστόπουλου. Για να βλέπουμε και εμείς αυτό που βλέπετε εσείς, τελικά χτυπήθηκε το κόρνερ. Έγινε η κεφαλιά από τον Κούστα και η μπάλα έφυγε out. Ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία για την Φλαμουρτάρη και μια επικίνδυνη στιγμή που πέρασε η άμυνα του Ολυμπιακού σε αυτή τη φάση. «18 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου, πλασαριστά για να γίνει το σούτ από τον Κούστα. Η μπάλα έφυγε, μάλλον χτύπησε σε κάποιο πόδι αμυντικού του Ολυμπιακού και έφυγε κόρνερ. Ολυμπιακός 0-0 πάντα. Έγινε το λάθος, τελικά έκοψε με αυτοθυσία ο Μαυρομάτης, μάλλον με ακεφαλιά έδιωξε σε κόρνερ. Κοφίδης λοιπόν χτύπησε αυτό το κόρνερ. Η μπάλα, το σούτ από τον Χριστοδούλου για να μπλοκάρει ο τερματοφύλακας της Φλαμουρτάρη. Τσίπη για τον Ζίου. Γίνεται το σούτα από τον Μπουμπέκη, η μπάλα θα φύγει out. Πάρα πολλοί παίχτες μέσα στα καρέτα του Ταλικριάδη. Θα κόψει και πάλι ο Μαυρομάτης. Μαυρομάτης που σήμερα είναι πανταχού παρόν. Αναστόπουλος σε μια ατομική προσπάθεια. Αναστόπουλος ίσως επιχειρήσει να κάνει τον γκολ. Να, ο Αναστόπουλος προσπαθεί να ξεφύγει. Έρχεται και ο Χριστοδούλου και είναι το 1-0. Είναι το γκολ για τον Ολυμπιακό. Το γκολ για τον Ολυμπιακό μετά την ατομική προσπάθεια του Αναστόπουλου. 7 λεπτά πριν λήξει ο αγώνας. Μετά την ατομική προσπάθεια λοιπόν του Αναστόπουλου και αφού κέρδισε μια κόντρα, ήρθε ο Χριστοδούλου από αριστερά, πλάσαρε τον Αράπη και έτσι έχουμε λοιπόν Φλαμουρτάρη Ολυμπιακός 0-1. Η πρόκριση λοιπόν του Ολυμπιακού είναι εξασφαλισμένη για τον επόμενο γύρο του κυπέλου κυπελούχων με τον γκολ αυτό του Χριστοδούλου. Πάτσο, έγινε το λάθος. Κέρδισε ο Δρακόπουλος και βγαίνει από αριστερά ο Δρακόπουλος που είναι φρέσκος και ξεκούραστος. Θα κάνει και τη σέντρα, όχι όπως θα ήθελε αυτός. Τελικά και πάλι Δρακόπουλος, γίνεται η κεφαλιά και το δεύτερο γκολ. Το δεύτερο γκολ από τον Μητρόπουλο. 2 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, μετά την πρώτη σέντρα του Δρακόπουλου, έκοψαν προς στιγμήν οι παίχτες της Φλαμουρτάρη. Ο Δρακόπουλος δέχτηκε και πάλι την μπάλα και έκανε μια νέα σέντρα με το δεξί του πόδι αυτή τη φορά. Ο Μητρόπουλος από πολύ κοντά με κεφαλιά έκανε το Φλαμουρτάρη Ολυμπιακός 0-2. 2 λεπτά πριν από το τέλος Χατζίδη στο πλάγιο για τον Καραταΐδη. Και αυτή τη στιγμή έχουμε τη λήξη του αγώνα. Ο Ολυμπιακός μέσα στην Αυλώνα κερδίζει τη Φλαμουρτάρη με 2-0 και με την νίκη που είχε πετύχει πριν από 15 μέρες με 3-1, με τη δεύτερη λοιπόν σημερινή νίκη του περνάει